Κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι του αθλητισμού, φίλες και φίλοι του μπάσκετ, φίλες και φίλοι της Λίγκας Μπασκετάκη, σας καλωσορίζουμε για μια ακόμα αναμέτρηση για την 14η αγωνιστική της Development League. Πιο συγκεκριμένα έχουμε τους πρώτους πόντους, αλλά πιο συγκεκριμένα αυτό που πήγα να πω προηγουμένως, πριν με διακόψει το έκτοπο γαλάσκι του Τρατίνη. Ακολουθούμε την αναμέτρηση μεταξύ Σιάννη Σούπερ Ψώνια και Metal Warriors. Οι δύο ομάδες που είχαν αντιμέτωπες για δεύτερη φορά προφανώς απόψε για φέτος για την Development League. Στην πρώτη μεταξύ της αναμέτρησης είχαν επικρατήσει με 25 πόντους η Σιάννη Σούπερ Ψώνια. 49-54. Μέσα στο γύρο στον αέρα είναι άστοχος. Δεν θα έρθει στην πρώτη πόντι. Ενώ τίποτα είναι έστοχο. Δεν 4. Παλιδής θέλει μπάλα αυτή την πρώτη, την πάρει καστρά και τα αλλημπάλα ξαναπάει στον Παλιδής, ο διατρής είναι άστοχος. Την μπάλα μέσα στην ρακέτα, ο γραμματίκας δεν την πήρε. Πιο χαμηλό τέμπο τώρα η επίθεση προβλημένου Τσορακίνη. Πρέπει στις δύο παίκτες πάνω του και βγάζει την μπάλα στο Τσορακάκη και ο Σιλιάδης να ράβει τον τρίτο στην δικαιώση. Τέρας. Τώρα θα σταματήσει τρίπλα το Παλίδης. Δύο γκάρτ στον Σιάννη Σούπερ Ψώνια. Με οποίοι Σιάννη Σούπερ Ψώνια έχουν μόλις 8 πλέον παίκτες για αυτούς και 7, όπως έλεγαν οι τελευταίες πληροφορίες. Ένα jump shoot για δύο, μακριλό από το Παλίδη είναι άστοχο. Κόρη πάντως από τώρα. Μπαλά έχει τελειώσει. Αλλαγή κατοχής είναι πως. Σιλιάδης. Σταματήσει επίσης να φτάχνει το δίπλα του Λακίδη. Παράνης μέσα στη ρακέτα. Έχει ψηφία από τρεις για να βγάλει την πολύ ωραία πάση στο Κωνσταντόπουλο. Είναι άστοχος. Ο Φουργάνης. Γκάτσος. Ο Παλίδης. Δίκασε για τρεις. Είναι άστοχος. Ο Παράνης δεν πήγε γύρω πάνω του, αλλά δεν το πλήρωσε. Υπάρχει επίσης πόρεμα από τον Φουργάνη. Ωραία πάσα στον γραμματικό, ο οποίος θα κοπεί, θα αλλοιωθεί την προσπάθεια του Ζωρακίδη, ο οποίος θα πάρει την μπάλα από τον Κουβαράνη. Ζωρακίδης. Βρίσκεται και πήρε την μπάλα ο Βασιλιάδης, είναι μια προσπίση, πάει μέσα. Ωραία πάσα στον Κουβαράνη, τον βρήκε πολύ όμορφα μέσα στην καρδιά της αντίπαλης μεγέτας, που δεν κατάφερε να πήρε την μπάλα στο καλάθι. Δεν είναι τραυμαρμένη. Ακόμα τις πρώτες πόντους μετά από σχεδόν 3,5 λεπτά στους διατρείς. Δεν θα αριθμούνται τώρα για τους Σιάννη Σούπερ Ψώνια. Με το άστοχο του πόντο. Καλιά του. Σιάννης και τον Τζολακίδη. Παράνης. Ο Πλάξανης είναι δεύτερης παιδί. Βαγκάκης. Το σύντομο αυτό. Βαγκάκης, διατρείς, είναι άστοχος, έρμπολ. Στην προηγούμενη φάση στην οποία ακούστηκαν οι συνεντεύξεις ενδεχομένως, πρέπει να παραδεχτείτε ότι όταν κάνει κάποιος μετάδοση είναι πολύ δύσκολο να βάλει το κινητό του στο αθόρυβο. Okay, υπάρχει time out from Γελφέν, θα σηκωθεί όλοι οι παίκτες από το Metal Warriors για να ζητήσουν το time out. Στρέφουμε μετά από πολύ λίγο το πρώτο time out της αναμέτρησης που είναι μαζί μας. Επιστροφή λοιπόν μετά το time out, πρώτη κατοχή είναι για τους Σιάννη Σούπερ Ψώνια. Δεν μπορούσα να αντλήσω κάποια πληροφορία, όπως πάντα είναι μακριά. Δεν θα είναι καρφή απόψε, κάποια άλλη φορά. Χατζηπουργάνης με πολύ ωραία πάσα, θα κερδίσει το φάουλ για δύο βολές. Κάτσε
σηκώσει. Άστοχος στην δεύτερη, ήρθε ο πρώτος πόντος μετά από 4 λεπτά και 8 δευτερόλεπτα για τους Ξιάτους στην Πρεπτόνια, αγωνιστικά μετά μιλώντας προφανώς. Κλογίδης. Κλογίδης. Έτσι θα φασάσει όπως τα Ρεβλού. Μέσα ο Κατσιόρας, είναι έστοχος. Τώρα και ο Βαρδανίδης. Στο παρκέ. Βάζει τώρα την πάρα στην διάθεση, για παιδί ελεύθερος είναι άστοχος. Δικαίω να πήρες ο Κασιόρας, συγκουρεύει το rebound. Διάθεση από αυτή φωνάζει με την αριστερή Πέρικα. Θα την προγάνεις. Θα την πάρα ο γραμματίκας, δεν θα την συγκρατήσει μέσα στη ρακέτα. Ήθελε να αποστάρει τον Παράνη. Ένα ενδιαφέρον μάτσα που προκύπτει και δεν είναι η πρώτη φορά που προκύπτει απόψε στον Κωνσταντουβάο. Παραφορά. Ωραία πάσα στα γραμματικά. Θα έρθουν δύο πόντι. 5-4. Κάπου ένα μικρό σερί 4-0. 0-4 μάλλον. Το λεγόριο στρέφει με έναν 5-0 οι αντιπαλοί τους. Βίξε την μπάλα αγωνίζει στα γραμματικά. Δεν την παρεμπιστιά τους. Θα χάσει την μπάλα ο Βαρδανίδης από τότε ώρα. Παλίδης. Παλίδης πάει τα ταχύτητα στο μέχρι μέσα στέκεται στον αέρα, πολύ δύσκολη προσπάθεια. Και Μπουργάνης στο rebound. Μπουργάνης, ξανά το Παλίδης. Γραμματίκας στη ρακέτα, στη εκτός ρακέτας, στη φορά διαφθόνος, στη διατρίξη είναι άστοχος. Σανόγλου το rebound. Το Παλίδης. Παράνης. Αλλά δεν θα πάει το Σανόγλου, πάνε deflection. Από το Μπουργάνη θα τελικά θα πέφτει προς. Θέλει να ανοίξει το γήπεδο. Το Παλίδης δεν θα καταφέρει να συγκρατήσει την μπάλα. Γιατί θα πάει στον πάγκο. Σύμβουλος της ομάδας. Έχουν περάσει το τελευταίο τετράλεπτο της πρώτης περίοδου. Παρδανίδης. Παρδανίδης. Παίξει το καλάθι να Φιλιάδης συγκρατήσει. Το γραμματικά θα αναδείτε ένα jump shoot. Είναι άστοχος. Rebound μέσα στη ρακέτα. Αμπλουκαλιάτο. Θέλει να τρέξει τώρα να ανοίξει το παιχνίδι για να συμπεριστώνει. Παλίδης. Ζήτησε την μπάλα και πήρε. Για τρεις είναι βρεθεί ελεύθερος. Είναι άστοχος όμως ο Καλιάστος. Υπάρχει rebound από τον Αγίβη. Κύβης. Προδανής ζήτησε και βρεθεί αρχικά ελεύθερος στην γωνία, αλλά δεν πήρε την μπάλα. Ένα από δύο και σε τρίτο παίκτη είναι άστοχος ο Σιάδης. Ξέρας. Τώρα. Λιάτσος. Μπουργάνη. Ωραία πάσα στον Κατσιόρα. Ο οποίος πήγε να εκμεύσει το φάουλ. Πολύ περίεργη φάση, αλλά οι δύο πόντοι θα μπουν από το γραμματικά. Υπέροχη πάσα, συγκράτηση της μπάλας, στην καλάθι. Όλα αυτά από τρεις διαφορετικούς παίκτες. Τα τέσσερα λοιπόν. Κλειάδης. Βαλίδης. Βαλίδης πάει μέχρι μέσα. Βαλίδης ξανά. Ωραία πάσα, βρέθηκε αρκετά. Έρχεται δηλαδή εντελώς ελεύθερος ο Παράνης. Στα 6. Σηκώνεται από το Ζαφιδάκι, από τον Crusader. Όπως ζήσει να το πω στην συνέντευξη. Ιδιαίτερο και πολύ ενδιαφέρον στυλ. Έχει σημασία αυτός και ο Ανουσάκης να περάσει στο παρκέ. Ωραία πάσα. Δεν θα καταφέρει να συγκρατήσει ο γραμματικά στην δεκαετία του Πάρου του Βαράνη. Προετοιμάζεται διπλή αλλαγή για τους Metal Warriors, οι οποίοι έχουν 4 παίκτες στον πάγκο εναντί 8 των Σοπαξόλων. Τώρα θα περάσουν οι προαναγγελθήσεις αλλαγές. Βαράνης και Βασιλιάδης περάζουν στον πάγκο. Σοκοδάκης και Ανουσάκης στο παρκέ. Γραμματίκας στις βολές. Άστοχος στην πρώτη, στη βάση του σιδέρου. Δεν δύο τα... Φαουλ. Δεν έχουν κάνει ακόμα οι κυβερνούχοι. Τυπικά κυβερνούχοι. Ο Μαθήκας είναι έτσι όπως στη δεύτερη. 8-6. Ενδιαφέρον παιχνίδι μέχρι στιγμής από τακτικής απόψεως. Λιάδης.
Παναγνώβλου. Καλυφάκης με το που πήρε την μπάλα, ένα jump shoot είναι άστοχο μακρινό. Υπάρχει προσπάθεια για το σκορ rebound που καταφέρε ο Σουδάκης. Υπάρχει αλλαγή και για τους Supersonia. Πρώτη αλλαγή για το άποψη του παιχνίδι. Θα την προγάνει στον πάγκο. Τρικόπουλος στη θέση του. Τζόρας. Τζόρας. Κάπτερ με τον πήρε την Παναδοτόπουλος. Ωραία πάσα στο Γραμματίκα, ο οποίος θα γυρίσει και θα γυρίσει ένα ακόμα φάουλ. Ο τρόπος με τον οποίο, να πούμε εδώ πέρα, παίζει ο Γραμματίκας, όχι από μόνο απόψε ή γενικά. Είναι πολύ εμπειρος παίκτης. Ευνοεί την εκπαίδευση φάουλ. Όχι μόνο το γεγονός ότι δραστηριοποιείται μέσα στη ρακέτα, αλλά και το πώς δραστηριοποιείται. Όταν δεν μιλάω στη διάρκεια εκτέλεσης βολών. Με το σάγραφος όμως μια αρχή που έχω. Okay. Έστω γνωστή στη δεύτερη ο Γραμματίκας. 16. Μια ακόμα αλλαγή ο Κωνστανόγλου θα περάσει στον πάγκο. Αναγιωτήτης για πρώτη φορά στο μαρτής θέση του. Ανακατεύουν την τραπουλά και τα Emerald Warriors. Ένα ακόμα, ένα jump shoot από πίεση, θα ευστοχίσει όμως. 18. Τσόρας, πάρει το screen από το Γραμματίκα για τον πρώτο αντίπαλο που πήγε πάνω του, Ζόπουλος. Ζόπουλος, κρατήσει το Παλίδης. Πάσα ενδεχομένως να μην ήταν για αυτόν, και ενδεχομένως να μην ήταν καν πάσα σου, για τρεις είναι εύστοχος όμως. Ο Καλιάτσος κυνηγάει αρκετά τρίποντα. Φαίνεται, είτε παίρνει είτε όχι την μπάλα. 13-8. Στρακίδης, Ζαλίδης. Μισάκης, ένα jump shoot παρόμοιο με αυτό που πήρε προηγουμένως από την απέναντι πλευρά. Είναι άσπρος και σε αυτό. Ξέρω στο rebound. Σκρατήσει ο Χρυσόπουλος την επάση που ενδεχομένως μην είναι για τον. Ωραία πάσα στο Δοπαλίδη μέσα στην ρακέτα. Θα γυρίσει, είναι άστοχος. Δεν κατάφερε να επιτρέψει αυτή την πράξη του. Ωραία πάσα στο Παρτανίδη, ο οποίος θα πέσει πάρει στο καλάθι. 13-10. Τελευταία 33 δευτερόλεπτα. Στο κρεμαστή πάσα, backdoor, πέρασε το γραμματικό, ο οποίος δεν είναι εύστοχος airball. Ωραία πάσα του Κασιόρα. Σαφής πρόθεση να τροποδοτήσουν τον γραμματικά μέσα στη ρακέτα η πράσινη. Αυτό θα καλύτερα στο μυαλό μου, anyways, Παρτανίδης. Βρακίδης θα πάρει το screen, το Σουδάκη. Αντισάκη θα συγκρατήσει. Τελευταία 7 δευτερόλεπτα. Να παράβαση και υπάρχει... Υπάρχει αλλαγή τελικά, για να δούμε. Βρακίδης θα περάσει στο πάγκο, θα τα κάτσεις στο παρκή για τη θέση του για την τελευταία επίθεση. Μόλις το πρώτο φάουλ της πρώτης περίοδου για τους γηπεδούχους. Αμισάκης στην επαναφορά, για να δούμε στα 6 δευτερόλεπτα αν μπορούμε να βρούμε κάτι με τον Warriors. Παρανίδης ζητάει την μπάλα, κανημερικές μάχες δεν θα την πάρει. Ο Σέντερ θα την πάρει, θα βγει εκτός αυτή. 2 δευτερόλεπτα, εκδίδει και στους Metal Warriors. Παρανίδης θα επαναφέρει όπως φαίνεται, πράγματι. Χωρίς πάθο να την διαδοχθεί. Αμισάκης, στο διατρίτ, Παρανίδης θα κοπεί! Αυτό το τώρα. Επομένως Αμισάκης να μην το γεγονός ότι τελείωνε ο χρόνος ή το γεγονός ότι ήταν τόσο κοντά στο να τελειώσει εν πάση περιπτώσει. Νομίζω έκανε και την ψυχοδομία ότι έχει αυτός το σπέκ του. Τελικό σκορ λοιπόν πρώτης περίοδου, πολύ χαμηλό, 13-10. Επιστρέφουμε σε πολύ πολύ λίγο για τη συνέχεια ενός πολύ ενδιαφέροντος παιχνιδιού. Μείνετε μαζί μας. Επιστροφή λοιπόν στο γήπεδο του ΠΑΟ. Πάμε για το καθιερωμένο zoom out από τον πίνακα, ο οποίος ακόμα με μπερδεύει, η αλήθεια είναι, με τις διακυκωμένες γραμμές. Τελίτσες, όπως φαίνεται, πείτε το. Όλα έτοιμα λοιπόν για να ξεκινήσει το δεύτερο δεκάλεπτο σε μια πολύ ενδιαφέρουσα αναμέτρηση, όχι μόνο από πλευράς θεάματος και τακτικής για όλους τους βασιλόφιλους, αλλά και για πιο πρακτικούς λόγους, καθώς οι Σιάρτες Σούπερσόνια δεν έχουν ματσαριστεί ακόμα στην 14η αγωνιστική. Οι Metal Warriors, που θυμίζουμε, έχουν ματσαριστεί με τους πρωτοπόρους του χιαστή ομίλου Τσέλιγκαντς. Είναι de facto, είτε κερδίσουν είτε χάσουν απόψε. Με αυτούς θα παίξουνε στα play-offs. Την πρώτη φάση μετά την regular season
Για την Development League. Σαμακίδης. Μακάκης. Σταματήσει τρίπλα. Μιλτίδης. Σταματήσει. Σταματήσει. Πάει μέχρι μέσα. Θα κοπεί χωρίς φάουλ. Υπάρχει ο Κιτόπλης εκεί πέρα που θα σκοτήσει την μπάλα και υπάρχει φάουλ. Θα δει στο τσακουδάκι. Έλεγε λίγο με την τρεφ. Συνεχίζει το παιχνίδι. Ταμπούλης, ο οποίος έχει περάσει τον αγωνιστικό χώρο. Μας έκανε κάποιες δηλώσεις. Τεχνόπουλος. Θα αλλάξει πραγματικά μια προσπίση. Ωραία, απελευθερώστε εσύ για τρεις θεάστοχος. Είναι εκεί και θα πάρει το επιθετικό ριβάν του Ταμπούλης. Θέλει να το φοβήσει το γραμματικά. Ανάποδο λέει από αυτός είναι εύστοχος. Πέντε-δέκα, Λακίδης. Λακίδης. Μουσάκης. Μουτίδης, έχει σταματήσει τρίπλα. Τέσσερα δευτερόλεπτα. Λακίδης. Μέσα, κλειστή από δύο παίκτες. Σε έξι πιβάκι σε εκεί πέρα. Όχι τα καλύτερα με τα space στην μεταξύ των δύο, τα μπούδες. Δεν έκανε πάνω το σκουδάκι. Το Παλίδης. Παλίδης πάει να παίξει στις τρίπλες, έχει πάρει ένα screen. Σταματήσει τώρα, ψάχνει και τον Ακουτόπουλο, θα τη βρει τελικά την πάση στον Ταμπούδη. Ο Ακουτόπουλος θα σταματήσει ένα running throw, δεν θα τον δικαιώσει. Εξαιρετικό rebound και foul από τον σκουδάκι στον γραμματικά. Έστω στην πρώτη. Είπαμε κάτι προηγουμένως για την δυνατότητα και την ικανότητα. Πραγματικά να εκμεύει φάουλ και συνεπώς να είναι ιδιαίτερα δραστήριος στις ελεύθερες βολές. Είναι έστω στην δεύτερη. Τώρα θα περάσει τον πάγκο γραμματικά στα παρκά της Ανάσης. Χατζημπουργάνης εκ νέου στον αναγνωριστικό χώρο. Σάκης θα κατεβάσει τώρα την μπάλα. Σε ρόλο πόγκερ. Συμμαχίδης πάει στο 2 στο 3. Κοντακάκης. Ένα τζαμπ που είναι άστοχος. Υπάρχει μπάλα εκτός. Σαφιβάκης με αναφορά. Λέει στην παίκτη του. Μουλίδης. Μακάκης. Σαλακίδης στα 7 δευτερόλεπτα. Πάρει ένα σκυρία τον Σαφιβάκη. Και μέσα θα γυρίσει. Reverse Ανασάκης. Θα πάρει και μέσα. Θα στοχίσει σε ένα τζόμψι με ένα χέρι που του αρέσει να παίρνει τέτοια. Το Παλίδης. Πάει μέχρι μέσα, θέλει να τρέξει. Ο ίδιος στην ψηφιστικό rebound κάλυψε πάρα πολύ ένα αέριο χώρο στην προηγούμενη φάση. Εξιστεί από 2. Εξιστεί από 3 τώρα. Φτάνει την μπάλα, δεν θα πέσει στην παράβαση. Ο Μεταβίας την γλίτωσε, έβγαλε πρόβλημα να βγάλει την μπάσα. Και ο Ανίδης έχει περάσει και ο Ραβάνης στον χώρο και θα έρθει τώρα πόντι. Καλό passing game. Εντυσία της Μαρτσόνια. 19-10 έχουν κολλήσει τους 10 πόντους, 10 και 2 ώρες Metal Warriors. Παρακίνδυ. Μουσάκης. Μουσάκης. Σαμαχίδης. Για 3 είναι άστοχος. Σαμαχίδης το rebound. Λάζω σε 2. Γυρίσει ανάποδο. Λέει άμυνε άστοχο. Ξανά εξαιρετικό rebound. Από τον Σαμαχίδη. Μουσάκης. Πάρει ένα σκύριο τον Σαμαχίδη. Σαμαχίδης. Βάλει μέσα στη τραζίτρα. Βρήκε ανοιχτό διάδρομο. Το εκμεταλλεύτηκε 19-12. Επιμένω νίκησε τόσο με τη φάση που μόλις ήταν όσο και με τα rebound προηγουμένως. Ταμπούδης. Έτσι που κάνεις. Παλίδης. Παλίδης ψάχνει στην good side την πάση και βρήκε ένα jump shoot. Ταμπούδης είναι άστοχος. Θα δέξει το rebound. Σφάγεις. Ροκίδης. Κοίταξε το γραμμή του τριμπόντου, το πήρε, είναι άστοχος. Το βαλίδι στο λιμπόντι θέλει να τρέξει, υπάρχει... Αλλαγή!
Φάουλ που έχει σωθεί στο Τσεχουδάκι. Καμπούρης. Γιαννίδης, Εκτόπουλος. Και την τρίποντα ενδεχομένως πήγε μέχρι μέσα. Γυρίζει το φάουλ χαμηλά. Έχει ξεκινήσει την περιπετειώδη αυτή προσπάθεια. 0-4 τα ομαδικά φάουλ στην περίοδο. Δεν έχουν κάνει ακόμα και πεδούχοι. Έχουν κάνει μόλις ένα στην πρώτη περίοδο. Πολύ καλό foul management. Έχουν κρατήσει τους αντιπάλους τους πολύ χαμηλά. Σύμφωνα με τα δεδομένα του παιχνιδιού, χωρίς να κάνουν foul. Του Βουργάνη. Του Βουργάνη, Ταμπούδης. Κρατήσει τρίπλα. 4 δευτερόλεπτα. Βαλίδης πολύ δύσκολο, μαρκαρισμένο. Σουτ από τον Κορχίδη μετά από τρίπλα. Θα κλέψει την μπάλα. Υπάρχουν βήματα τώρα. Προηγουμένως, μετά από τρίπλα, sidestep, υποπίεση χρόνου και αντιπάλλον στόχησε. Όχι, όχι, δεν υπάρχουν βήματα, υπάρχουν πολλές. Κάτι για βήματα είχα ακούσει τον κόσμο, τον ρεφ να λέει, έχω την εντύπωση. Όχι, συνάχη δεν είναι αυτή η απόφαση. Παράνης θα περάσει τη θέση του Σαφουδάκη, ο οποίος έχει φορτωθεί με φάουλ. Το Βαλίδης. Μπλοκ φανάζει κάποιος από τον πάλι. Έστωκος, δεύτερη, 20-12. Στο Λαχίδη. Στο Παγκάτης. Παίξει να πάρει το screen. Πάει σύμφωνα με αυτό. Σάκης. Σάκης, στα 10 δευτερόλεπτα έχει κλειστεί τίποτα κάτι. Πάρει το screen του Βασιλιάδη. Ωραία, θα του περάσει την μπάλα, θα βγει το pick and roll, είναι άστοχος ο Βασιλιάδης, υπάρχει επιθετικό rebound από τον Κουβαράνη. Βασιλιάδης, ένα όχι jump shot, πήγε να περάσει ξανά την μπάλα στο high low στον Κουβαράνη. Αλλά ήταν δύο παίκτες ενδιάμεσα τέκλη, σαν να κρυδόπουλος θα κρατήσει από τον Ταμπούδη. Θα του περάσει εκτός. Παρέμεισε. Ωραίο ύφος ο Τακάκης ο Κρυδόπουλος. Ιωαννίδης την επαναφορά. Έχει πάσα ωραία στον Κουφαλίδη, θα γυρίσει, θα κερδίσει ένα ακόμα φάουλ από τον Σουλακίδη αυτή τη φορά για δύο βολές. Προφανώς. Είχε απορία στα πρόσωπα, γι' αυτό είχα ερωτηματικό στην προηγούμενη δήλωση. Αλλά προφανώς το φάουλ ήταν για δύο βολές. Έστω στην πρώτη ο Παλίδης. Θα συνεχίσει στη δεύτερη. Ο Παλίδης και ο Ακριδόπουλος περνάνε στον πάγκο. Πρώτος εκ των δύο για πρώτη φορά στο αγωνιστικό παιχνίδι απόψε. Της ώρας Καλιάτσος μένει στον αγωνιστικό χώρο. Σάκης, πρέπει να σκρίνει ο Βασιλιάδης. Παράλληλος, να συγκατρίσει, είναι άστοχος, υπάρχει ανοιχτό rebound. Σταπούδη, Σιόρας. Σιόρας έχει σταματήσει την τρίπλα. Σε βρεθεί ελεύθερος, αλλά δεν πήρε το τρίποντο. Ο Καλιάτσος, ο Ζαντζούτ είναι άστοχο. Στον Κατσιόρα. Το μακρινή πάσα Βασιλιάδης. Γιατί έχει γυρίσει πλάτη, έκανε μια σταυρωτή, έχει κλειστεί από τρεις παίκτες, θα χάσει τελικά την μπάλα προς στιγμή. Η κατοχή είναι για την ομάδα του, για τον ίδιο συνεχώς. Ετοιμάζεται να περάσει τον Κωνστανόγλου και στον Νουσάκη. Λογάκης. Βασιλιάδης. Βασιλιάδης. Παίρνει ένα σκρίνο από τον Βασιλιάδη, θα εκτελέσει πατώντας τη γραμμή με τα μπλο, είναι άστοχος. Βγάζει στο rebound, το Τσιόρα. Το Μπούρδης, ο Αντιμπουργάνης. Ο Τσιόρας. Δεν υπάρχει παίκτης. Η ραγέτα τώρα θα υπάρξει, αλλά δεν θα τροφοδοτηθεί. Το Ραγίδης ήταν πιο μπροστά και ανείχνευσε την πάσα που είχε ο Σοφίδο, τελικό αποδέχεται τον
Πανταμπούδη. Να μην δεις να περάσει στο παρκέ και στην Παναγιωτίδη. Με τον Παναγιωτήδη Μακάκης θα περάσει το πάγκο. Αυτός και ο Τσολακίδης κάμινα ζώνης τώρα η κάτω στην προσφωνιά. Βαρδανίδης Βαρδανίδης κάνει μια βόλτα. Δώσει και ένα screen και την μπάλα στο Βασιλιάδη. Στον όγκο ένα jump shoot. Είναι άστοχο τελικά και την περίοδο και τροφιά η μπάλα. Και την προκάνει το rebound. Καμπούλης Ελιάτσος θα πάρει από τον Ιαννίδη. Όχι τελικά. Τον Όλου θα κλέξει. 3 λεπτά για το συμπλήρωση 20 αγωνιστικών λεπτών. Λάθος στο λάθος όμως θα την προκάνει να κλέψει και αυτός. Αλληλοεξοδοτηρός κατά λάθη. Ελιάτσος θα συγκρατήσει. Θα γυρίσει, θα βγάλει την μπάλα στον Ιαννίδη. Θα συγκρατήσει την μπάλα και την κατοχή αυτός. Θα την προκάνει. 13 δευτερόλεπτα πάει μέχρι μέσα. Είχε βρεθεί ελεύθερος. Επέλεξε την πάσα. Περίπτωση πάσα. Ένα ακόμα επιθετικό rebound. Καλά και από τον Κατσιόρα. Την ωραία πάσα προηγουμένως ο Καλιάτσος. Πολύ δύσκολη προσπάθεια από τον Κατσιόρα. Ιωαννίδης. Σε φυσικά γρήγορα του Κάρτ. Μητήρης ένα σαν. Σούλους είναι άστοχος. Rebound. Κατσιόρας. Κατσιόρας. Ιωαννίδης. Βάλε μια πάσα αρκετά μακριά από ό,τι ήταν ο συμπαίκτης του. Καλιάζος ο οποίος του φώναξε για... Δεν του φώναξε ακριβώς, αλλά το είπε για σκαστή πάσα. Κάνουμε όλους την ψηφική χειρονομία. Αλλά έχει κατοχής, 24-12 double score στο... στο γήπεδο του Βάου. Ιωαννίδης. Παράλληλα στην κατοχή σε δεύτερο χρόνο. Στανόγλου. Λιάδη. Λιάδη θα ψάξει ωραία πάση στο Βαρδανίδη, ο οποίος θα καταφέρει να συγκρατήσει όμως. Καμπούδης, 4 όλο πόνι για την επίθεση, θα την προκάνεις. Για 3, Καλιάζος είναι άστοχος, μόνο ταμπλό. Θα συμφιλιστικό ριμπάντο από τον Καμπούδη, αλλά η επίθεση δεν έχει ανανεωθεί. Γνωρίζει τους παίκτες. Θα την προκάνεις. Για 3 είναι τελείωνο, ο χρόνος του επίθεσης είναι και αυτός άστοχος. Λαμβάνω την πάσα από τον Καλιάτσο. Ένα 22 και θα δώσω στη δεύτερη περίοδο. Ζώνη παιδιά, ακούστηκαν θα λέει για τους ξέρετες στην Περτσόνια, πράγματι 2 και 3 αυτά πόδια Μουργάνης το είπε. Χρειάδης, γιατί πάσα στον Παράνη, πήγε να τον τροφοδοτήσει και πάλι δεν πήγε μάθαρα. Θα την κλέψει με τον Παναγιωτήδη, μέσα από το σύνδιο του Ιαννίδη. Βγήκε πάλι να τροφοδοτήσει ο Παράνης, δεν πήγε μάθαρα ούτε τώρα. Κιόρας, Κιόρας, Καλιάτσος. Πες την πάσα, το ένα χέρι ο Κατσιόρας είναι έπτωχος. 26-12. Στανόγλου, Καρλανίδης. Καρλανίδης. Πάλι στις αμυναζόνες της Ιάννης στην Πρυψόνια, αρκετά στη ρίτ μάλιστα. Παράνης. Καρλανίδης. Συμπτυχία 3, έχει βρεθεί ελεύθερος, αλλά είναι άστοχος από την κορυφή του Στανόγλου. Και βρεθεί σε αρκετά πλεονεκτική συνεργατή κατάφερε να πάρει το τρίτο ριμπάντο ο Ρδανίδης. Πάει μέχρι μέσα να αποδολεί απέναντι μέσα σε δύο πάρα πολύ σημαντικά επεισόδια από τον Ιαννίδη. Μπορεί να περάσει εκτός από γίνει δεύτερος έμεινε στις τελευταίες φάσεις. Ο Μουσάκης και ο Τσολακίδης τώρα θα περάσουν στο παρκέ στη θέση των Βαράνη και υπάρχουν όλα καλά. Στην ίδια είχαμε εντύπωση ότι υπήρχαν 6 παίκτες από Metal Warriors, όλα καλά. Θα κάτσεις έχει περάσει στον Πάγκο, στον Λαγίδης και Κουβαράνης και Crusader Pro Tel. Κέρας. Θα την προκάνεις. Καλίδης. Θα είναι μέσα, είναι άστοχος, αν βάζει τελικό σκορ. Τελείωνε ο χρόνος της επίδοσης. Έτσι που κάποιος το πάρει. 26-12. Τρέχουμε σε πολύ λίγο με τις
συνέχεια του παιχνιδιού. Έχουμε καταφέρει να κερδίσουμε στο δεύτερο ημίχρονο, στο δεύτερο δεκάλεπτο, διορθώνω, πάρα πολύ χαμηλά τους αντιπάλους τους στη Άιντ του Σούπερ Τσόνια, χωρίς να κάνουν μάλιστα φάουλ. Εδώ στο 14, μια ιδιαίτερα μεγάλη διαφορά, καθώς το σκορ πια από τις δύο ομάδες είναι χαμηλό. Θα μπορούσε να είναι σκορ πρώτης περίοδου, είναι σκορ που έχουμε μετά από 2. Στρέφουμε πολύ πολύ λίγο για τη συνέχεια. Μείνετε μαζί μας. Επιστροφή λοιπόν στο μισό του φάουλ για την έναρξη του τρίτου δεκαλέπτου και συνεπώς του δεύτερου ημιχρόνου. Η πρώτη καταστροφή είναι για τους Dead Warriors. Βαγγίδης. Από πίσω του πέρασε ο Σανόγλου. Βαγγίδης στο Σανόγλου, Φωτακάκη, Ανουσάκης και Βασιλιάδης, πεντάδα των Dead Warriors. Ο Βαλίδης, Αρχιτόπουλος, Χάρης Δαμπούδης, Γραμματίκας και Γιώργος Παλιάτσος για την ουσία του Super Sony, οι οποίοι έχουν τώρα την κατοχή καθώς ένα jump shoot δεν αφαιρούσε καρπούς. Γραμματίκας έκανε και προπόνηση για τις δεύτερες βολές και το διάρκεια του time out, πάει μέχρι μέσα και το πλέον έρθει το φως 12, πάει το η ανάπαυλα όλη του time out. Η ανάπαυλα μίλησε περίπου 4,5 με 5 λεπτά όσο κρατάνε όλες οι ανάπαυλες δηλαδή στον Πασιτάκη Σαλονίκα Λίγκ. 2-3 στη ζώνη άμυνας, η άμυνα ζώνης τον Σάρις Βρετσόνια. Θέλει να γυρίσει, θα γυρίσει, θα κοπεί όμως από το γραμματικά ο Τσολακίδης. Βασιλιάδης, τζαμψούς είναι εύστοχος. Κοστίζει 14. Double score στο βάο. Παλαιτής. Γραμματίκας. Για τρεις τελικά είναι άστοχος. Υπάρχει όσοι συμβάλλαν από τον Βασιλιάδη. Ο Τζολακίνης. Ψάξει έτσι πάει λίγο σαν τη ρακέτα. Διέξει το τρίποδο τώρα, θα πάρει την μπάλα από τον Τζολακίδη. Μια κάτι σαν προσκλήση, δεν πήρε το τρίποδο όμως. Χρειάζεται να καταφέρει να συγκριθεί, στο πολύ θα κλέψει. Ένας εναντίον ενός στο άμεσο zoom. Για να δούμε. Μέσα θα γυρίσει, θα σταθεί στον αέρα, είναι άσχος. Rebound από τον Τζολακίδη. Σπάτησε πολύ επιθετικά να πάρει την μπάλα μέσα από τα χέρια του. Το παλίδι δεν τα κατάφερε, με χρειάζεται. Ο Τακάκη. Ο Τακάκη θα χάσει. Όχι, δεν κάπου. Αξιτόπλο θα κερδίσει το φάουλ από αυτόν. Το φάουλ του δεύτερου ημίχρονου. Κάτις στις βολές λοιπόν. Πρώτο φάουλ και πρώτες βολές στο παιχνίδι. Άσχος την πρώτη. Εύστοχος στη δεύτερη, 28-15. Το Παλίδης. Σταμπούδης. Θα πάει την μπάλα γραμματικά στην αρχή τυροκέτα, θα γυρίσει. Είναι εύστοχος τελικά. Η θετική βοήθεια πάνω του. 30-15 νέο. Θα βρει σκορ μετά το 28-14. Διάδης. Διάδης. Βαγγίδης. Ανάμεσα από δύο παίκτες και τρίτος πάνω του. Ο γραμματικάς είναι άστοχος όμως. Βαλίδης είναι να τρέξει. Βαλίδης πάει ανάμεσα απέναντι μάλλον στον Κουταγκάκη, πολύ δύσκολη προσπάθεια πέφτοντας. Χάσει προς την μπάλα, ο Βασιλιάδης τρέχει και το συγκρατήσει την μπάλα του Βαλίδης. Πάει μέχρι μέσα, 2 σε lay-up από τον ίδιο. Κάτω χειροκροτούμενος από τον Ιωάννη στον πάγκο, ο οποίος σηκώθηκε από τον πάγκο. Από το πάθος που τον διακατήχε. Αλακίδης, υπάρχει η αλλαγή, ο Κασιόρος θα περάσει θέση κάποιου. Αντσάκης. Αντσάκης. Για τρεις πίσω από τους κρίνους, Αντσάκη είναι άστοχος. Καλιάτσι στο rebound. Για τρεις έχω πάρει τον Πουλμίς. Ωραία πάσα στον Αντσάκητόπουλο, θα γυρίσει να κερδίσει το φάουλ. Για δύο βολές. Αντσάκης.
πιο χαλάκι της ώρας. Place your bets, τον θα μπούτε τελικά. Άσοχος στην πρώτη βολή, 34-15 παραμένει. Δεύτερη, παραπήκε και βγήκε. Θα κάτω για να κλέψει ο Φιδόπουλος από το πράγμα στον Εσάχη, τότε καταφέρε. Θα κάτω. Θα κάτω. Θα να παίξει τρίβλες στον Νεοφοκτέντα στο Παρκέ Γκαρσιόρα. Η Wix Hunter φωτοκάκια στην πια 3. Έχει πάρει προσωπικά αλλά είναι άστοχος στην πάλι. Θα πάρει το επιθετικό rebound στο Λασίδης από το Κασιόρα τελικά. Το κάκι πάει να γυρίσει απέναντι σε δύο παίκτες πάρα πολύ δύσκολη προσπάθεια. Κιόρας πάρει στον Ζόμπλη μπάλα, έχει τρέχει ελεύθερος στο γραμματικά στην περίπτωση. Πολύ δύσκολη στο καλάθι. Πάει να παίξει τις τρίπλες στο προσωπικό του αντίπαλο. Βουλακίδη. Βγάλει την πάση τελικά στο διάστηση για 3. Είναι άστοχος αυτός, υπάρχει πληκτικά το σελβίσμα, αλλά είναι καλά. Υπάρχει πληκτικό rebound και καλάθι. Αυτό το σκορά. Ο Παλίδης ο οποίος κατά τη διάρκεια του time out δούλεψε και τα moves, σε στρίπνες και κάποια μαχαινά σου. Φωτακάκης. Ποιος κατά τη διάρκεια του time out μιλούσε τον Crusader from Hell. Σε τακτικό το time out για ανάπαυλα του πρώτου μέρους για αυτούς. Καθιέρας μετά από block. Ο Παλίδης πάει μέχρι μέσα, στέκεται στον αέρα, είναι έστοχος. Υπάρχει time out που έχει χρονογγείλει ο Φωτακάκης. Βλέποντας τη διαφορά μέχρι φεύγει κατά πολύ. Το 38-15 της βλέπουμε σε πολύ λίγο, μείνετε μαζί μας. Στροφή λοιπόν στο κλειστό γήπεδο του ΒΑΟ μετά το time out που είχαν καλέσει οι Metal Warriors. Πρώτη καλεσία μετά από αυτό είναι για αυτούς. Καθώς ο Ιωαννίδης δεν έχει περάσει πλέον στον αγωνιστικό χώρο μαζί με τον Σαφουδάκη. Τι που κουμπαράνε, και τον Παναγιώτη του Γιωφάνα. Τρεις νέες προσθήκες λοιπόν για το time out. 2-3 στη ζώνη Άγγλας. Τον Σέρνη Σπερτσόνια. Μεταλίδης. Και ελεύθερος στρατήρης θα κάνει ένα σουτ μαρκαρισμένο. Παίρνει κάποια πλούτα της μέσα, είναι άστοχος. Όχι φάλ θα ανέβει κάποιος στον Σαφουδάκη. Γραμματήκα σε βγάλει πάσα. Μεταλίδης. Το πλούς Ιωαννίδης μια προσθήκη επίσης. Στην πεντάδο μετά το time out. Της χώρας. Τον Σέρνη Σπερτσόνια. Προφανώς Ιωαννίδης. Το πλούς δεν θα καταφέρει να συγκροτήσει. Παναγιώτης θα πάρει το πλέξιμο να συγκροτήσει. Λακίδη στο πια 3, Βανανίδης είναι άστοχος. Ρεμοντήκα σε ένα ακόμα rebound. Δούμπλος. Παλίδης. Λέβης θα γυρίσει. Υπάρχει σφύριγμα. Για φάλ που έχει πιαστεί στο το Λακίδη. Ο Παλίδης θα περάσει στον πάλμα να πάρει κάποιες ανάσες στη θέση του. Ο Παλίδης Μπούβης. Ο Παλίδης θα πάρει τώρα την πάλη μετά την παραφορά. Πιο φρέσκα από όλες, φρέσκα το μυαλό λέγεται. Εκεί ο Ιωαννίδης. Μπούβης, θα την προγάνει. Ωραία πάσα πήγε να βγάλει, θα συγκρατήσει τελικά. Αλλά δεν θα καταφέρει να καταφέρει με τη μία, με τη δεύτερη ο Αντιδόπουλος. Δεν θα καταφέρει να καταφέρει, είπα. Ωραίος. Μέγας περίπτωρα σήμερα. Βαλανίδης λοιπόν, 40-15. Ο Γιατρής το σκέφτηκε, είναι εύστοχος. Τσολακίδης. 40-18. Τσιάρας. Έτσι Μπουργάνης. Μπουργάνης θα κάνει ένα 360. Ο Τσιάρας θα χάσει τελικά την μπάλα. Θα αφήσει την μπάλα στο καλάθι, 5 σερί δική του πόδι σηματοδοτούμε. Ένα σερί 5-0, 40-15 στο 40-20, 1,5 από το σκορ. Προηγουμένως το τρίποντο που πέτυχε ήταν στο πρώτο του Metal Warriors. Ένα στα 11 στο Υπερσόνια, ένα στα 10 Metal Warriors. Κριτόπουλος, ωραία πάσα, υπέροχη συνεργασία. Κριτόπουλος θα αφήσει την μπάλα στο καλάθι.
μέσα. Τι να βγάλει μια πολύ αποφασιστική πάση στο Παναγιώτη στο Ζελοκίνη, δεν τα κατάφερε όμως. Βάλω θα κλαπεί. Το 10ο κλέψιμο του Θεαλού στην Πρεσόνια, να μακρινώσει και θα δικαιώσει το παίκτη που πήρε. Αγγίδης. Στέλνει την μπάλα μέσα στην τροπιέτα ο Παράνης. Το μακριά είναι άστοχο. Με την Βουργάνης. Κρατήσει ο Ραμπούδης. Στην αριστερή πτέρυγα. Καθόλου δευτερόλεπτο για το τέλος της τρεις περιόδου. Με πάρα πολύ μεγάλη καμπίνη είναι άστοχο ο Αντιτόπουλος. Θα το περάσει εκτός, δεν υπάρχει διεκδίκηση rebound. Ούτε επιθετικού ούτε αμυντικού. Συνεπώς η κατοχή είναι για τους Metal Warriors. Σαλακίδη. Βαλίδης. Να βγάλει ωραία πάσα, δεν θα καταφέρει να κερδίσει ο Βαράνης, αλλά είναι εκεί και εκεί ο Σαλακίδης για να κερδίσει το φάουλ για δύο βολές, καθώς και πάει ανάμεσα σε δύο παίκτες. Το φάουλ έχει κερδίσει στον Χατζημπουργάνη. Στις βολές. 2-2 τα μοδικά. 1-15 για το τέλος. Είναι έτσι όπως η πρώτη. Χειροκροτούμε από τον Μάγκο. 2-21. Ένα ακόμα double score. Ένα αυτοπάμπολο που έχουμε δει στο παιχνίδι μέχρι τη μέση. Άσχος. Παχύρ. Και το rebound. Θα περάσει εκτός και είναι για τους Σιάντες στην Πρεσόνια παρά την δυναμικότητα την προσπάθεια. Σαλακίδη. Κάνε το μου. Μαμπούτες. Τόπλος. Πάρ' την μπάλα. Το ζούντο θα βοηθήσει και παρκώσω. Ο Χατζημπουργάνης. Ωραία. Πάσα καλάθι και φάουλ. Σε δεύτερη φάση ο Χατζημπουργάνης τροφοδοτήθηκε. Τέταρτο φάουλ του Crusader from Hell του Τσαχουζάκη. Άφησε το βγάλει σε επιθετικό ριμπάντ του Κασιόρα. Εκτόπλος κάνει σχετική χειρονομία για αυτό το παιχνίδι. Καμπούδης, Καφιόρος, ωραίο passing game, θα το βγάλει ξανά μέσα στη ρακέτα. Ένα άλλο κινητό Καφιόρος στην πρώτη φάση, θα δώσει ωραία υπέροχη προσπάθεια, ανάποδο lay up από τον Καμπούδη. Βαλίδης, 46-21. Παράδειγμα. Είναι άστοχος Σαλακίδης, τελευταία 19 δευτερόλεπτα όλα τα φυσικά του Σούπερ Τσόνια. Το σοκρόβο του φυσικά. Κλεψίγουρος. Ξέρα. Σε καλή άμυνα του Παράνης, δεν κατάφερε να κλέψει προηγουμένως. Αντιτόπουλος. 7 δευτερόλεπτα πάει μέχρι μέσα, θα κερδίσει το φάουλ του Παράνη. Πέντε δευτερόλεπτα απομένουν. Τέταρτο φάουλ. Στην περίοδο για τους Metal Warriors. Δύο έχουν οι συμβουλιάδες στην Περσόνια. Λογικά δεν θα γίνει άλλο φάουλ στην τρίτη περίοδο. Άλλα οψώματα. Προς την μετά ο Τασίο. Είναι άστοχος την πρώτη κομμήνα ο Μητόπουλος. Είναι άστοχος στη δεύτερη. Τα πρώτα 21, για να δούμε. 5 δευτερόλεπτα, τι μπορούν να βρουν οι Metal Warriors. Καταλήδης. Θα πάρει από τον Crusader. Μισή από 2. Δεν θα καταφέρει να κερδίσει την μπάλα στο Λαγκίδη. Ιωαννίδης άνοιξε. Έκανε ένα πολύ καλό σουτ. Με πολύ καλή προσπάθεια. Άνοιξε ένα με 2 δευτερόλεπτα παραπάνω. Δεν θα μπορούσε να κάνει κάτι καλύτερο και να μετρούσε αν έμπαινε. Συνεπώς, συμπλήρωση 30 αγωνιστικών λεπτών. Μας βρίσκει στο 47-21. Η συμπεράσπιση μου φαίνεται πιο καθαρά στην κάμερα από ό,τι είναι. Οι κουκίδες μπορεί να έχουν λίγο το πρόβλημα, όπως και να έχει, επιστρέφουμε σε πολύ λίγο για τη συνέχεια, για την έναρξη της τέταρτης και τελευταίας ενιαίας περίοδου, μείνετε μαζί μας.
Επιστροφή λοιπόν στο γυμναστήριο του ΠΑΟ για την έναρξη της τέταρτης περίοδου 47-21. Γραφεία του Supersonics και Metal Warriors αντίστοιχα το Παλίδης πήρε από τον Δραματίκα και οι δύο που έχουν περάσει είναι στον ανοιχτό χώρο για την τέταρτη περίοδο. Αγκάτσος έδειξε το καλάθι. Εδώ είναι πάση στη Weekside το Παλίδης. Για τρεις Δραματίκα στο μαρκαρισμένο airball. Α, δεν θα καταφέρει την μπάλα. Δεν θα βγάλει, δεν καταφέρει καν να τη φτάσει. Κολακίδης. Βουλιάδης, Ανουσάκης. Ανουσάκης ένα... ένα λεπτό, δεν θα το δικαιώσει. 47-23. Να μάλλον δεν θα σε χαρτήρια από το πάγκο. Βουλιάδος. Παλίδης. Ένα καλιά της τρέξει και πάλι το καλάθι. Έχει βάλει στόχο φαίνεται. Ένα καλιά της άλλαξε με τον Ιαννίδη. Παλίδης στα 5 δευτερόλεπτα. Ένα jump shoot είναι εύστοχος μαρκαρισμένος. 49-23. Μεγάτσι. Σαλακίδης. Παίξεις τρίτος στο προσωπικό τίπολο του Παλίδη. Μέχρι μέσα είναι άστοχος, ο Ανουσάκης τρίτης πολύ ψηλά γιατί το σκόρπο δεν το καταφέρει, έκανε προγάνεις το μάτι του πέφτει, το άπλικο πάνω. Γανίδης. Παλίδης. Στα 10 δευτερόλεπτα. Για την μπάλα θα την πάρει σε δεύτερο χρόνο την προγάνεις, το Παλίδης για 3 είναι άστοχος. Και θα ήθελα να μην το πάρει. Το rebound τώρα θέλει να τρέξει. Χρειάζεται μια προσποίηση, ξεφορτώθηκε το προσωπικό του αντίπαλο. Το Παλίδη είναι έστοχος. Γανίδη. Γανίδη ξαναπήρε το Χαλιάτο. Βουλίτσάκι πάσα από το Παλίδη από τον Βουργάνη στα 7 δευτερόλεπτα. Ξαναπάει την μπάλα, ωραία πάσα από το Γραμματίκ. Υπάρχουν 3 δευτερόλεπτα όμως. Σούρταρε λέει από τον πάγκο ο Πάρης Νταμπούδης. Στο Καλλιγιάννη δεν έκανε λάθος. Υπάρχει το νομίζω θέλει time out. Του Αγίδης. Τακάκης θα πάρει σε δεύτερο χρόνο. Θα πει μια προσπίση του Τριάντη πάει μέχρι μέσα. Τακάκης είναι έστοχος. Θα κάνει σε 2 παίκτες. Πολύ δύσκολη προσπάθεια. 49 27. Για τρεις όρκες το πάρει ο γραμματίκας, laser pass στο Καντιπουργάνη. Θα πάρει την μπάλα, ωραία συνεργασία μεταξύ των δύο, θα μετρούσε το καλάθι, αν έμπαινε. Θα αρχιστεί σε 2 βολές ο βετεράνος των Σέντλου στην Πρεψόνια. Στη δεύτερη, 91-27. Βιάζει. Πήρα από τον Τουλακίδη. Σανόγλου, θα τον κάνεις καλό passing game. Πέρασε μέσα. Τουλακίδης είναι έστοχος. Κάτω χέρι το δούμε στον Τουμπάκο, έχει συντροφή πάνω στον Τουμπάκο να έχει προκριθήσει. Το που παράνει ο Θεός. Παλίδης. Νοματίκας. Νοματίκας θα πάει μπάλα. Αλλά δεν θα καταφέρει να συγκρατήσει τον Μικρογάνη. Νοματίκας. Μπάλα. Σάγκης. Νοματίκας τρίπλα. Παλίδης έχει κάποιο χώρο μπροστά του. Μέσα έχει τρεις παίκτες πάνω του. Πήγαινε να του φοβήσει τον Πετανόγκο που δεν κατάφερε. Να jump shoot είναι έστοχος. Θα κατεβάσει αυτό σε ρόλο πόνιτερ τώρα. Ο forward center των Σιάννης Βερτσόνια. Αλίδης θα πάει στη δεύτερη χρόνο. Πάει να κάνει κάτι πάρα πολύ δύσκολο που θα νόμουν να πάρει το rebound. Στο μέρος θα πήγαινε να εκμέσει και το foul. Πάλι του Ανίδη. Θα νόμουν. Λιάδης. Τροκίδης.
Παρουσιάζω το μισάκι. Ου, τι είναι εύστοχος τελικά. Κάνω πάντα όλες αναπηδήσεις. Σε ένα φάουλ στην τέταρτη περίοδο. Μέχρι ο Warriors. Παλιάζω. Ματικάς. Βαλίδης. Θα πάρει το τρίποντο. Άλλαξε ωραία, υπέροχη συνεργασία. Μία ακόμα δεν θα καταφέρει να το καταφέρει. Η πάσα που πήρε από τον Χατζημαγκάνη. Υπάρχει time out που έχουμε καλέσει οι Metal Warriors, επιτρέπεται πολύ πολύ λίγο για την εξή. Δεν πάντα να έχει μπάλα του παιχνιδιού. Τελευταία 5-21 είναι το μαζί μας. Επιστροφή λοιπόν στο κλειστό του ΠΑΟ για την επανέναρξη του παιχνιδιού. Στο συν 18 η Σιάννη Σουπερψόνια. Συγκλονιστικό απρόβλημα θα καταφέρουν να προχωρήσουν στην 10η θέση στο 14, πράγμα που σημαίνει ότι θα ανέβουν στη δεύτερη θέση του ομίλου. Σημαντικό για τα επερχόμενα play-off. Κύβης, ωραία πάση στον Παράνη, αυτός είναι άστοχος. Δραματικά στο rebound. Τώρα. Κύβης. Βάλει την πάση στο γραμματικά τελικά. Που ήταν πιο κοντά αυτός, εν πάση περιπτώσει, στο Jack 3, είναι άστοχος μακαρισμένος, Παράνη σε rebound. Σε Βαζιβί. Βαζιβίς, πάντα με την παλαιστερία. Βαζιβίς. Καλαούλου. Πάλι σε Βαζιβίς στα 7 δευτερόλεπτα. Παράνη έχει βρεθεί κάπως ελεύθερος. Καλό πάση βγαίνει κάπως ένα στάρι, όμως στα 2 δευτερόλεπτα. Θα μείνει μπάλα τελικά στο τελικό με τον Warriors. Δεν έχει χτυπήσει κάπως το γόνατό του, θα δείξει όλα καλά. Με τον Παναγιωτήδη, χαιρόμαστε ιδιαίτερα γι' αυτό. Αν δεν είναι ένας πολύ τρίχη τραυματισμός. Και αν υπάρχει. Εξόρας. Αλλά ζητήσει οποιονδήποτε τραυματισμό. Που δεν υπάρχει, είμαστε ιδιαίτερα χαρούμενοι. Στις 3, ο Λιάζος είναι εύστοχος. 34-33. Μόλις στο δεύτερο τρίποντο, 2-17, 1-11 παραμένουν για τους Metal Warriors. Σαν σάξε ένα jump shoot, είναι άστοχος. Το Βαλίδης. Βαλίδης, χάσει την μπάλα. Θα μην θα πέσει κάτω από τον Όγλου, όλα καλά. Αυτή αλλαγή στον πάγκο Ρέτσος. Κόπλος στο παρκέ, πέσει. Το παιχνίδι είχε ανοίξει σιγά σιγά. Έτσι είναι λογικό. Στην τελευταία 3-46 ο Παλίδης. Παλίδης, Καψιόρας. Σωματίκας, Βαγγινής. Είναι εύστοχος. Τουρακίδης. Θα ξαναπάρει το Παναγιωτήδη. Κάνει ένα jump shoot, θα μετρούσε καλά και ανέμενε. Συνεχώς θα αρχίσει σε δύο βολές. Ο guard των Metal Warriors. Έχουμε την πρώτη.
το rebound, θα περάσει εκτός. Αναλύδη στη θέση του Στανόγλου, νούμερο 47. Ξέρας. Ζόπουλος, Παλίδης. Παλίδης κοίταξε το τρίποντο για τρεις, είναι έκοβος, προανήγγειλε το τρίποντο, κατασχύρωσε το μας από τον μπάγκο. Παλίδη τα χέρια και με το Παλίδη. Κατσικάρα και γραμματικά τους είπα με τη σειρά. Στραγγίδης. Παραλή. Θα το σπάσει πριν ο Σουζάκη. Η μπάλα θα χαθεί. Γιαννίδης. Εδράει την ισορροπία. Θα κρατήσει την μπάλα. Ο Κατσικάρας αλλά είναι άστοχος. Δείχνει το σίδερο. Στραγγίδης. Παραλή. Δείχνει το καλάθι. Όντως έξω το τρίποντο σε για τρεις. Άστοχος. Airball. Ο Σολακίδης, ο Βαλίδης μετά την μπάλα, χαμηλά το φάουλ που χρεώθηκε. Τελευταία 1 και 8. Τελευταία 49 δευτερόλεπτα, 61-37. Κιόλας. Βαλίδης. Βαλίδης. Κιόλας, το Βαλίδης για 3. Είναι εύστοχος. 64-27. Βαλίδης. Μία από τις τελευταίες, αλλά και η τελευταία επίθεση του παιχνιδιού. Θα την περάσει εκτός από τον Αχιδόπουλο. Μετά από παρέμβαση αυτού, εν πάση περιπτώσει. Εδοχή είναι για αυτούς. Βασιλιάδης, θα την τελευταία φορά την μπάλα. Φύση την μπάλα στο καλάθι ο Γραμματίκας. 7 δευτερόλεπτα. Είχε πρωτοπή για να περιμένουν οι παίκτες. Έτσι και δεν έγινε, δεν υπήρχε καλή συνεννόηση μεταξύ τους. Ο Γραμματίκας δεν το κατάλαβε. Στα δευτερόλεπτα για να δούμε αν θα εκδηλωθεί η επίθεση. Ζουδάκης τώρα θα πάρει την μπάλα. Στα δευτερόλεπτα για να δούμε. Είναι αποφασισμένος. Συμπια 3. Είναι άστοχος τελικό σκορ. 66-67. Στα παιχνίδι το οποίο θα φέρουν με πάρα πολύ μεγάλη διαφορά υπέρ τους. Σε άλλους ο Μπερτσόνια με πάρα πολύ χαμηλά τρίποτα και για τις δύο ομάδες. Ενδεχομένως τέτοια στατιστικά να δείχνουν πολλά πράγματα για το εσωτερικό της ομάδας. 66-37 διορθώνω. 66-27. 4-19 τρίποτα για Σιάντου Σουμπερσόνια. 2-14 για Metal Warriors. 4 κοψίματα επίσης για Σιάντου Σουμπερσόνια. Κάπου εδώ πέρα ολοκληρώνει τη συγκεκριμένη μετάδοση από όλους όσους εργάστηκαν. Δεν έχει το οπτικό ακουστικό υλικό. Από όλο το staff, από τους παίκτες, από τους διευθυντές, από τον Τηριγωνάτρια Αρχή. Ευχές για όμορφη συνέχεια, να είστε όλοι καλά, να περνάτε τέλεια όλα αυτά τα κλεισιά, αλλά πολύ σημαντικά, να είστε καλά, γεια σας.